Αίσθηση και ποικίλα σχόλια στην κοινωνία των Χανίων και δει στο Πολυτεχνείο Κρήτης εξακολουθεί να προκαλεί η στάση της ελληνικής αστυνομίας που χαρακτηρίζεται ως απαράδεκτη από μερίδα πολιτών, βάσει των όσων διαδραματίστηκαν τις τελευταίες ώρες σε σπίτι φοιτητών του Πολυτεχνείου Κρήτης. Σύμφωνα με την καταγγελία φοιτητή, άντρες της ασφάλειας Χανίων εισέβαλαν στο σπίτι του, συλλαμβάνοντάς τον και οδηγώντας τον στο αστυνομικό μέγαρο, χωρίς να του δώσουν εξηγήσεις. Με πρόσχημα κάποια έρευνα που υπήρχαν κατηγορίες για δημόσια φθορά, εφόσον μου ψάξαν όλο το σπίτι, προφανώς δεν βρήκανε τίποτα, έγινε να το πω έτσι απαγωγή και μας πήγανε στο τμήμα χωρίς να μας δώσουν κάποιο λόγο. Παρ' όλα αυτά δεν μας αφήναν να μιλήσουμε καθόλου με δικηγόρο ούτε με κάποιον δικό μας άνθρωπο. Εν τέλει, για να κερδίσουν κιόλας χρόνο, σχημάτισαν μια δικογραφία για οπλοκατοχή για ένα παλιό φυσίγκι του παππού μου. Δύο ακόμα φοιτητές, όπως καταγγέλουν στον τηλεοπτικό φακό, προσήχθησαν την ίδια ημέρα από τους αστυνομικούς ενώ κινούνταν πεζοί έξω από το σπίτι του φοιτητή που μόλις είχε γίνει η έρευνα και η σύλληψή του. Ήταν σίγουρα στόχος φοιτητές να τους τρομοκρατήσουν, να τους τρομοκρατήσουν και να τους σταματήσουν το να είναι δραστήριοι και ενεργοί. Να σταματήσουν να υπερασπίζονται τα δικαιώματά τους. Αυτά τα γεγονότα μας θυμίζουν εντελώς άλλες εποχές. Μας θυμίζουν πραγματικά η ασφάλεια των Χανίων έπαιξε το ρόλο του νέου σπουδαστικού της ασφάλειας, όπως υπήρχε και στη Χούντα. Πραγματικά ελπίζουμε αυτά τα πράγματα να μην τα ξαναδούμε, πόσο μάλλον μέσα στις σχολές μας. Τη δυσαρέσκειά του για το περιστατικό εξέφρασε και ο δικηγόρος των φοιτητών. Θεωρώ ότι μετά την διάταξη και την είσοδο της αστυνομίας στα πανεπιστήμια, φτάσαμε τώρα στο επόμενο επίπεδο, που σε αυτή την περίπτωση δεν έχει ψηφιστεί νόμος, να έχουμε την αστυνομία και στα σπίτια των φοιτητών. Η ενέργεια αυτή, όπως και η κατάληξή της, δηλαδή μετά την προσαγωγή και παρά την κατάσταση η οποία ισχύει μέχρι και τη στιγμή που μιλάμε, δεν απαγγέλθηκε καμιά κατηγορία, άρα δεν υπήρχε καμία σύνδεση η οποία να επιτρέπει την ένδειξη ότι υπήρχε παράνομη πράξη στο συγκεκριμένο σπίτι. Οι φοιτητές πάντως αυτό που διαμηνύουν είναι πως δεν πρόκειται να σταματήσουν τον αγώνα τους, ενώ ζητούν από την Πρυτανία και τη Σύγκλιτο του Ιδρύματος να πάρει θέση.